Ο Σχαρίδη, ο οποίος βεβαίως δεν γνωρίζουμε σε ποια κατάσταση είναι, γιατί έχει μόλις μία συμμετοχή φέτος. Ήταν και αυτός τραυματιάς και αποθεραπεύτηκε πρόσφατα. Και αυτός δεν είναι 100% έτοιμος, διότι αν ήταν σε κατάσταση που θα μπορούσε να, αγωνιστεί, θα έπαιζε από την αρχή έτσι. Κίτρινη κάρτα στον Γκορατάλ για το μαρκάρισμα που έκανε προηγουμένως. Γκορατάλ που είναι ιδιαίτερα επιρρεπής στις κάρτες. Είναι η 7η εφετινή του. Για αυτό το φάουλ που έκανε ο Κώστας Ψεβιώτης, ξέρω ότι περιμένει να πάει κοντά ο Τάλ. Εδώ τον τραβάει ο Αρπόζης. Κάποιος πρέπει να πει στον Τάλ, νομίζω ότι πρέπει να είναι πιο προσεκτικός στα τάκλινγκ του. Ο κανονισμός έχει αλλάξει και φάουλ να, και μπάλα να βρει. Ο παίκτης, εάν στη συνέχεια χτυπήσει τον αντίπαλο, είναι παράβαση. Το χτυπήσει επικίνδυνα, εννοείται. Εδώ η παλιά είναι καλή. Φεύγει ο Χαραλάμπους, αλλά δεν μπορούσε να κάνει την τρίπλα που θα ήθελε πάνω από το σώμα του Λεωνάρντο. Και η πολύ καλή προϋπόθεση για την Πάφο κάνει φτεράσεις καθυστερήσεις. Ένα λεπτό θα είναι ο Νησίφορε. Ναι, ένα λεπτό η καθυστέρηση. Εδώ ξανά η μεγάλη παλιά. Κοιτάξτε εδώ τον Χαραλάμπους, πήγε να τσιμπήσει την μπάλα πάνω από το σώμα του Λεωνάρντο, αλλά δεν έπιασε κίνηση. Και η προϋπόθεση ευκαιρίας έκανε φτερά για την Πάφο. Φυλακτού με τον Φοφανά. Και οι δύο κάτω από τη σύγκρουση. Και φάουλ του Αφρικανού πάνω στον Φυλακτού. Εδώ ξανά. Στο κεφάλι χτύπησε ο Φυλακτού. Έχει εκπνεύσει ο χρόνος καθυστέρηση για να δούμε αν θα αφήσει ο Κώστας Ψεβιώτης. Τέλος πρώτη ημιχρόνου τώρα. Με την Δόξα να πηγαίνει στα αποδυτήρια με σοβαρό προβάδισμα δύο τερμάτων. Από τα γκολ του Φοφανά στο 22 και του Τροτέιρο στο 42. Ένα πρώτο ημίχρονο που ανήκει εξ ολοκλήρου στην φιλοξενούμενη ομάδα, την Δόξα, που μετά την παρέλευση των πρώτων αναγνωριστικών λεπτών ήταν καλύτερη και είχε τον πλήρη έλεγχο του παιχνιδιού. Ήταν η ομάδα που έφτιαξε τις φάσεις και για άλλα γκολ πέτυχε δύο και δικαίως προηγείται στα πρώτα 45 λεπτά της αναμέτρησης. Θα πάμε σε λίγο να δούμε και τα στατιστικά του πρώτου ημιχρόνου. Ένα πρώτο ημίχρονο που είπαμε ότι ανήκε στην Δόξα, η Πάφος προσπάθησε με τους πολλούς νεαρούς. Βλέπουμε ξανά και τα δύο γκολ που χωρίζουν για την ώρα την αναμέτρηση. Εδώ ο Φουφανά καταφέρει να γυρίσει από πολύ δύσκολη θέση την μπάλα. Να νικήσει τον Αγαθοκλέους και να ανοίξει το σκορ στο 22. 1-0 λοιπόν για την Δόξα. 20 λεπτά μετά από αυτόν τον υπέροχο συνδυασμό του Τροτέιρο με τον Φερναντές, ο Ισπανός θα τελειώσει ιδανικά την φάση για το 0-2 στο 42. Σκορ που είναι αποτέλεσμα ημιχρόνου. Πάμε να δούμε και τα στατιστικά του πρώτου μέρους. Δύο άστοχες τελικές προσπάθειες για η Πάφος, 9 τελικές προσπάθειες για την Δόξα. 6 από αυτές ήταν στο στόχο, οι 2 έγιναν γκολ. 4 αποκρούσεις για τον Αγαθοκλέους, καμία για τον Νέγκρη, που περνάει ένα ήσυχο βράδυ για την ώρα. Από ένα κόρνερ για τις δύο ομάδες, κατοχή στο 60% για την Δόξα, 40% της Πάφου. 7 φάουλ κέρδισε η Πάφος, ένα περισσότερο η Δόξα. 2 κίτρινες σε παίκτες της Πάφου, σε Τάλ και σε Φυλακτού. Αυτά όσον αφορά και την στατιστική πλευρά του πρώτου ημιχρόνου. Θα περάσουμε σε διαφημίσεις και θα επιστρέψουμε σε λίγο. Επιστρέψαμε στο Παφιακό Στάδιο, φίλοι τηλεθεατές, εν αναμονή της έναρξης του δεύτερου ημιχρόνου. 2-0 προηγείται η Δόξα με τα γκολ των Φοφανά και Τροτέιρο στο 22 και 42 αντίστοιχα. Ένα πρώτο ημίχρονο που ανήκε εξ ολοκλήρου στην φιλοξενούμενη ομάδα. Να πάμε κάτω στον Νησίφορο Σταύρο, τον συνάδελφο, να δούμε κατά πόσο υπάρχει πρόθεση κυρίως από τους γηπεδούχους για αλλαγή, ο Νησίφορο, γιατί
πρέπει να είναι ικανοποιημένος ο Λούκας Χατζηλούκας από την απόδοση της δικιάς του ομάδας. Όχι απλά προθεσικός, θα γίνουν δύο αλλαγές. Πάντως έχουν δώσει εντολή και έχουν κάνει προθέρμανση και ήδη είναι έτοιμοι να περάσει ο Πόλης ο Φιλίππου, ο νεαρός, αλλά και ο Βλάνταν Κρούιτς. Θα δούμε τώρα που θα έρθει το τεχνικό team πάνω να δούμε ποιοι ποδοσφαιριστές θα περάσουν εκτός αγωνιστικού χώρου. Αλλά παραλαμβάνω, ο Βλάνταν Κρούιτς αλλά και ο Πόλης ο Φιλίππου θα είναι δύο παίχτες οι οποίοι θα περάσουν εντός αγωνιστικού χώρου. Θα δούμε ποιοι ποδοσφαιριστές θα περάσουν εκτός. Πάντως βλέπω τον Άγγελο τον Ευθυμίου να μην βγαίνει πάνω. Θα είναι στην θέση του Βλάντα Κρούιτς, φαντάζομαι, αυτή η αλλαγή. Και ο νεαρός, ναι, και ο νεαρός ο Βαρναβίδης. Θα είναι ο ποδοσφαιριστής Βαρναβίδης, λοιπόν, και Άγγελος Ευθυμίου στην θέση του Βλάντα Κρούιτς, αλλά και ο Πόλης ο Φιλίππου. Μάλιστα. Νίκο, αλλαγές που έχουν να κάνουν η μια στην Τέριγα και η άλλη στη μεσαία γραμμή, φαντάζομαι είναι προσπάθεια για να κρατήσει λίγο παραπάνω μπάλα η παρουσία του Κρούιτς. Ναι, θέλει να δυναμώσει εκεί τον άξονα. Όπως είπαμε στο πρώτο ημίχρονο, κυριάρχησε η δόξα κυρίως εκεί και ο προπονητής θέλει να αλλάξει κάτι εκεί. Είναι ένας δυνατός παίκτης που μπορεί να βγάλει τρεξίματα και στενά μαρκαρίσματα. Και από την άλλη είναι ο Πόλης ο Φιλίππου που θέλει να αλλάξει κάτι στο μεσοεπιθετικό κομμάτι. Είναι winger ο μικρός, δεν ξέρω αν θα πάει και βάλει πίσω ο Γαρπόζης για να πάει στην μεσαία γραμμή ο Πόλης ο Φιλίππου. Είναι κάτι το οποίο θα περιμένουμε να δούμε τώρα που θα ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο. Ο Πόλης ο Φιλίππου, ο οποίος ήταν από τους πρωταγωνιστές της νίκης πρόκρισης μεσοβδόμαδα επί της ΠΑΕΚ, αφού πέτυχε δύο γκολ, το πρώτο και το τέταρτο. Δύο γκολ αυτός και δύο γκολ ο Σερτζάου είχαν πετύχει την Τετάρτη. Πόλης Φιλίππου, 20χρονος και αυτός, μικρός. Είναι η τέταρτη συμμετοχή του. Στις τρεις προηγούμενες βεβαίως κατέγραψε μόλις 58 λεπτά. Ο Βλάνταν Κρούιτς παίζει και αυτός για έκτη φορά. Είχε παίξει ένα τεταρτάκι μόνο την Κυριακή. Νομίζω πάει και πάλι πίσω ο Γαρπόζης, Νίκο, έτσι, τουλάχιστον από την διάταξη που έχουν πριν αρχίσει το παιχνίδι. Ναι, αυτό βλέπουμε και βλέπουμε τον Μακρύ να παίζει... Με 4-4-2 πλέον. Ναι, περισσότερο έτσι φαίνεται. Βλέπουμε τον Μακρύ να πηγαίνει στο αριστερό άκρο και τον Φιλίππου να είναι να πλαισιώνει το Σερτσάου. Μάλιστα, και κόφτες πλέον δύο, τον Κρούιτς και τον Λάμπρο τον Φυλακτού. Ναι, ακριβώς έτσι. Ο Φυλακτού που κέρδισε την κεφαλιά, ο Μακρύς την δεύτερη, αλλά η μπάλα πάει σε ένα χώρο που κινείται ο Πίνα. Μπερδεύτηκε εκεί με τον Σίλβα και έχουμε φάουλ για την Πάφο. Στημένη μπάλα λοιπόν για τους γηπεδούχους. Εδώ από το ετεροχρονισμένο μαρκάρισμα από τον Σίλβα. Μπερδεύτηκε εκεί με τον Πίνα. Τσίπησε την μπάλα ο Μακρύς και έκανε φάουλ. Φάουλ πολύ πλαγιά, με σέντρα στην περιοχή. Ο Γαρπόζης θα θελήσει να βρει κάποιον συμπαίκτη. Έχουν προωθηθεί όλοι ψηλοί και οι μέση, οι κόφτες που είναι ψηλοί επίσης, ο Φυλακτού και ο Γκρούιτς και η Στόπερ και ασφαλώς και ο Σερτζάο στην περιοχή. Εκτελεί ο Γαρπόζης, με γροθιές ο Νέγκρι. Θα διώξει αλλά επιμένει Πάφος με τον Βαρναβίδη να επαναφέρει. Κεφαλιά πάνω από τα δοκάρια από τον Λάμπρο Φυλακτού, ο οποίος κέρδισε με την κεφαλιά, αλλά δεν μπόρεσε να δώσει κατεύθυνση προς το δέρμα του Νέγκρι. Εδώ η φάση από το ξεκίνημά της. Εδώ ο Βαρναβίδης, σέντρα ρε ο Φυλακτού, πάνω από τα δοκάρια. Ξέρω, έχω την αίσθηση ότι ίσως να ήταν και λίγο πιο μπροστά ο παίκτης της Πάφου. Ο Τόι για τον Φοφανά. Θα κόψει ο Σάβα. Ο Μάικλ Βάιαρ, ο Άγγλος, ψάχνει και βρίσκει τον Τόι που έχασε. Δημοσθένους. Φοφανά. Το πλάγιο είναι για την δόξα. Ενώ ο Φοφανά είναι κάτω. Ο Λούκας Χατζηλούκας.
Παφίτης βεβαίως με μεγάλη καριέρα στο ΑΠΟΕΛ. Ξεκίνησε όμως από την Πάφο. Πρώτο έπαιξε ποδόσφαιρο εδώ στην Πάφο. Φοφανά ο Τόι με τον Σάβα. Πέρασε από τον Σάβα, τον έκοψε ο Φυλακτού. Ο Φιλίππου για τον Γκρούιτς. Στον Ταλ τον πιέζει ο Φερναντές. Θα διώξει μακριά ο Ταλ ψάχνοντας τον Φιλίππου που κέρδισε την κεφαλιά. Ο Σερτζάου απαναμπεί στην φάση. Έκοψε ο Λεωνάρντο, απομάκρυνε Γουάιερ. Δυνατά ο Γκρούιτς. Καστανέιρα πέρασε για τον Φοφανά. Τον έκοψε ο Σάβα αφού μπερδεύτηκε ο Φοφανά. Και πάλι Σάβα. Πάσα του δεν είναι καλή. Κάτι που εκνευρίζει και τον Σάσα Γιωβάνοβιτς, όπως είδατε κάτω-κάτω στην εικόνα. Φερναντές βγάζει μπροστά την δόξα. Πάει μπάλα πλάγια στον Τροτέιρο. Θα σουτάρει ο Αγαθοκλέους. Θα κόψει ασταθώς και στη συνέχεια ο Βλάντα Γκρούιτς, ο Αλέξης Καρπός θα την πετάξει σε κόρνερ. Στο 49 ξανά εδώ ο Τροτέιρο με μία το πλασέ. Και ο Γαρπόζης στα σίγουρα σε κόρνερ. Δεύτερο κόρνερ, αν δεν κάνω λάθος, για την Δόξα. Το οποίο θα εκτελέσει και πάλι ο Ρικάρτο Φερναντές. Υπερτερεί πάντως σε ύψος η γηπεδούχος ομάδα. Εκτέλεσε ο Φερναντές. Ο Τάλ έκοψε. Μπάλα όμως ξαναπήγε στο Φερναντές που είχε δεύτερη ευκαιρία να σεντράρει. Και το κάνει απευθείας ο Αγαθοκλέους. Μπάλα είναι εντός. Και πάλι στο Φερναντές. Φοβερή τρίπλα πάνω στον Φυλακτού. Τσιμπάει την μπάλα. Φεύγει από τον Αγαθοκλέους. Ο Σιόντης 3-0. Στο 50 η Δόξα κλειδώνει το παιχνίδι. Με τρίτο γκολ από τον Στέφανο Σιόντη. Πρώτο και για τον Ελλαδίτη στο πρωτάθλημα, όπως ήταν και για τον Τροτέιρο. 0-3 στο 50. Άλλη μια φάση, άλλο ένα γκολ που θα έχει για highlight και πάλι την φοβερή τρίπλα που έκανε ο Ρικάρτο Φερναντές στον Λαύρο τον Φυλακτού. Και ο Σιόντης από τη στιγμή που η μπάλα πέρασε από τον Αγαθοκλέους είχε εύκολο έργο, τσίμπησε εδώ ο Φερναντές. Δεν μπόρεσε ο Αγαθοκλέους. Και ο Σιόντης από κοντά για το 3-0. Έχω την αίσθηση ότι είναι άδικο για τον μικρό που ξεκίνησε αυτό το παιχνίδι, Νίκο. Ενώ είναι στον πάγκο ο Σέμπο. Δεν ξέρω τι διαφορές έχει με την διοίκηση κλπ. Αλλά από τη στιγμή που είναι στον πάγκο, ενδεχομένως να πρέπει να έχει χρησιμοποιηθεί εκείνος. Αυτό δεν το γνωρίζουμε. Οπωσδήποτε ο μικρός δεν θα λέγαμε ότι φέρει ευθύνη, παρόλο ότι κάποια στιγμές βλέπουμε ότι οι αντιδράσεις του δεν είναι οι αναμενόμενες, αλλά έχει να κάνει αυτό με το νεαρό της ηλικίας. 3-0. Ο Νησίφορε κάτω τι γίνεται? Υπάρχει μεγαλύτερη ησυχία πλέον στην Δόξα, γιατί έχουν σχεδόν τα πάντα τελειώσει. Εδώ ο Λούκας Χατζηλούκας συνεχίζει να λέει στους παίκτες να συνεχίσουν στον ίδιο ρυθμό. Από πλευρά Σπάφου υπάρχει προβληματισμός, υπάρχει απογοήτευση, διότι δεν περίμεναν να εξελιχθούν τα πράγματα έτσι όπως εξελίσσονται. Φερναντές και πάλι θα σεντράρει, ο Τόι δεν θα μπορέσει γιατί θα τον κόψει ο Τάλ τελευταία στιγμή. Ο Σάβα που πέρασε για τον Γκρούιτς που θα πάρει φάουλ από τον Καστανέιρα και θα δει και κάρτα. Κίτρινη στον Βίτορ Καστανέιρα για αυτό το μαρκάρισμα πάνω στον Βλάντα Γκρούιτς. Είναι η πέμπτη για τον Καστανέιρα στο πρωτάθλημα. Η Δόξα που είναι πολύ κοντά σε άλλη μια εκτός έδρας νίκη που θα είναι η τέταρτη της. Δύο έχει εντός έδρας. Έχει περισσότερους βαθμούς εκτός έδρας. Το θυμίζουμε κέρδισε εκτός έδρας Ολυμπιακό Αγία Νάπα ΑΕΚ. Και σήμερα είναι μπροστά και πάλι εδώ με τον Φοφανά για τον Τόι. Δρίπλα του Τόι δεν βρήκε μπάλα. Και μπλόκαρε ο Αγαθοκλέους. Αν έβρισκε την μπάλα βεβαίως θα ήταν τέτα τέτ με τον νεαρό. Αλλά δεν τη βρήκε, πέρασε και κατέληξε στην αγκαλιά του νεαρού τερματοφύλακα. Τώρα η Πάφος με τον Γκρούιτς.
Ζητά και παίρνει μπάλα ο Φιλίππου στα πόδια. Έχουμε φάουλ για την Πάφο. Με χαμόγελο ο Λεωνάρντο. Φάουλ λοιπόν για την Πάφο. Νομίζω οι στημένες μπάλες, Νίκο, τουλάχιστον για την ώρα δείχνει να είναι το μοναδικό σημείο από όπου μπορεί να απειλήσει η Πάφος. Εδώ δεν υπήρχε το παραμικρό. Πάση περιπτώσει. Καρπόζης πάνω από την μπάλα και πάλι. Δέκατο φάουλ για τους γηπεδούχους. Οκτώ έχουν κερδίσει οι της Δόξας. Γαρπόζης ασεντράρει στην περιοχή. Καλή εκτέλεση. Μπάλα κάπου χτύπησε και έφυγε έξω. Σε παίκτη της Πάφου χτύπησε. Ενδεχομένως να μην μπόρεσε να δει την μπάλα γιατί σηκώθηκαν πολλά σώματα εκεί. Θα δούμε εδώ. Εδώ βλέπετε δεν μπορούσε ο παίκτης της Πάφου ήδη την μπάλα να έρχεται στο πρόσωπο του από πολύ κοντινή απόσταση. Κεφαλιά από τον Ιωάννου που έκοψε. Ο Φιλίππου μάχεται αλλά θα πάρει πλάγιο από τον Λεωνάρντο. Γκρουίτς, Σάβα ελευθέρωσε ωραία στον Φυλακτού που θα δοκιμάσει από μακριά. Και θα στοχίσει. Δεν ήταν άσχημα το σούτ του Λάμπρου Φυλακτού. Εδώ ο Λούκας Χατζηλούκας. Ήρεμος παρακολουθεί την εξέλιξη του παιχνιδιού. Και εδώ ξανά τελευταία προσπάθεια από τον Φυλακτού που δεν σημάδεψε σωστά. Εδώ η προηγούμενη φάση. Εδώ ο Τόι πήγε να κάνει τρίπλα αλλά δεν βρήκε μπάλα καθόλου. Ιωβάνοβιτς εξακολουθεί να παρακολουθεί οι όρθιες στο παιχνίδι, αν και ξέρει πάρα πολύ καλά ότι τα πράγματα είναι εξαιρετικά δύσκολα πλέον για την ομάδα του. Ωραία τρίπλα εδώ από τον Δημοσθένους πάνω στον Καστανέιρα, αλλά ο Λεωνάρντο είναι αυτός που ελέγχει την μπάλα. Τελικά θα παραχωρήσει το πλάγιο. Δέκα λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο, 3-0 η Δόξα. Σάβα τώρα στο πλάγιο. Πέρασε η μπάλα τον Φιλίππου. Κατέληξε στον μακρύ. Το σουτ έξω. Ευκαιρία μεγάλη με τον Φυλακτού και πάλι για την Πάφο. Από εξαιρετικά καλή θέση στην περιοχή αυτή τη φορά. Δεν μπορεί να βρει στόχο. Φάση που ξεκίνησε από το πλάγιο. Εδώ ο μακρύς έστρωσε στον Φυλακτού. Αλλά έπιασε άτσαλα το σουτ που έφυγε έξω. Εδώ θα φανεί. Το σουτ καλά, βλέπετε, δεν την βρήκε καλά. Βρήκε εξωτερικό φάλτσο και την έστειλε αρκετά δίπλα από τα δοκάρια του Νέγκρι. Καστανέιρα στον Βάιαρ. Λάθος από τον Φοφανά. Ο Δημοσθένους κέρδισε. Η πάσα του δεν είναι καλή για τον Σερτζάο. Φοφανά ούτε κι αυτός που τον μιμήθηκε. Μακρύς. Γκρουίτς. Μεγάλη παλιά ψάχνει ο Δημοσθένους. Είναι καλή με το κεφάλι. Αυτός θέλει να βρει τον Μακρύ. Έχουμε επιθετικό φάουλ όμως. Και νομίζω σωστά ο Κώστας Ψευδιώτης σταμάτησε το παιχνίδι. Στην προσπάθεια του Μακρύ να φτάσει την μπάλα. Νομίζω έσπρωξε τον αντίπαλο. Θα ξαναδούμε εδώ. Πρώτη κεφαλιά από τον Δημοσθένους. Εδώ βλέπετε το σπρόξιμο από τον Μακρύ. Γκρουίτς. Ο Βόσνιες που κρατάει μπαλά. Κλεισμένος ανάμεσα από τρεις. Θα περάσει στον Φιλίππου και από εκεί στον Δημοσθένους. Με τον Γουάιαρ μπροστά του θα σεντράρει. Η μπάλα θα χτυπήσει το πρόσωπο του Φερναντές. Νέα σέντρα από τον Δημοσθένους είναι καλή. Κεφαλιά θα φύγει έξω. Τρεις παίκτες της Πάφου εκεί. Ο Φιλίππου όμως ήταν αυτός
που έπιασε την κεφαλιά και την έστειλε έξω, ενώ είχαν σηκωθεί πίσω του άλλοι δύο παίκτες. Εδώ θα δούμε ξανά, όμως υπήρχε offside, έχω την εντύπωση, αν μπορούμε να σταματήσουμε την μπάλα για να είμαστε και απόλυτοι. Και εδώ βλέπετε την εξέλιξη της φάσης. Βλέπετε, είναι μπροστά, όχι ο παίκτης που έκανε την κεφαλιά, όχι ο παίκτης που έκανε την κεφαλιά, ήταν offside. Ο Δώρος Τούρος ήταν στην ευθεία, αλλά δεν το είδε. Μπαλιά που ήταν για το Φοφανά και έκοψε ο Δημοσθένους, ο Σάβα, με συγχωρείτε. Στο 59. Πάντως φαίνεται να έχει ανοίξει περισσότερο το παιχνίδι, Νίκο, και να βγαίνει με περισσότερες, πιο ορθόδοξα να το πω έτσι, μπροστά η Πάφος. Ναι, είναι μια προσπάθεια έτσι. Με εδώ την τσέτρα του Τορτέιρο, έκοψε Ιωάννου. Ναι. Είναι μια προσπάθεια για τη Σπάφου να βγει πιο ψηλά στο γήπεδο, πιο μπροστά. Και ίσως με την αλλαγή σχήματος να το καταφέρνει αυτό προς το παρόν. Επιχειρεί να βάλει κάποιες μπάλες μέσα στην περιοχή, εκεί που θα προσπαθήσει να βάλει κάποιον γκολ. Θα πρέπει να πούμε όμως και η δόξα ότι μετά και το τρίτο γκολ νομίζω έχει ρίξει ασφαλώς. Δεν είναι το ίδιο το παιχνίδι, άμα προηγήσει 3-0. Ασφαλώς, ναι. Ο Τόι πέρασε για τον Τροτέρο που δυσκολεύτηκε στο κοντρόλ, όμως εδώ η παλιά φεύγει για τον Φοφανά και πάλι απέναντι από τον Αγαθοκλέους θα στοχίσει. Στο 60 ο Γκάσου Φοφανά. Εδώ χειροκροτεί την εξαιρετική παλιά που του έγινε. Δοκίμασε το σούτ αλλά δεν βρήκε στόχο. Ξανά εδώ. Το τελείωμα της φάσης από τον Φοφανά. Μεγάλη παλιά που φεύγει τώρα και τρέχει να κυνηγήσει ο Μακρύς. Ο Ντασίλβα είναι κοντά, τελικά το πλάγιο είναι για την Πάφο, ενώ ισοφαρίζει ΑΕΚ, ΑΕΚ Σαλαμίνα 1-1. Πενθυμίζουμε ότι νωρίτερα ο Εθνικός νίκησε την Αγία Ναπα με 2-1. Γαρπόζη εκτέλεσε το πλάγιο του Σερτζάο. Ο Μακρύς έδωσε ύψος την μπάλα. Δεν απομακρύνεται τώρα, ο Γουάιαρ την βγάζει εκτός περιοχής. Και ο Φοφανά ψάχνει την μεγάλη παλιά να φύγει η δόξα στην κόντρα. Ιωάννου έκοψε. Ο Σάβα με ένα γέμισμα. Κατέβασε ο Γουάιαρ, τον πιέζει ο Δημοσθένους. Μπάλα δεν έχει βγει, τώρα βγαίνει και είναι κόρνερ. Συμπληρώσαμε, ξεπεράσαμε μία ώρα παιχνιδιού εδώ στο Παθιακό. 3-0 προηγείται η δόξα με τα γκολ των Φοφανά στο 22, Τροτέρο 42 και Σιόντι στο 50. Κόρνερ για την Πάφο με τον Γαρπόζη. Εκτελεί ο Γαρπόζης, ο Νέγκρι με γροθιές απομακρύνει. Σε πλάγιο. Γκρουίτς. Δεν μπόρεσε εκεί ο Μακρύς. Θα πάρει ένα ακόμη πλάγιο. Ο Δημοσένους. Μπάλα κατέληξε στον Νέγκρι. Που με τα χέρια περνάει στον Γουάιαρ. Καστανέιρα, Γουάιαρ και πίσω στον Λεωνάρντο και από εκεί στον Σίλβα. Τροτέιρο, Πίνα, Φερνάντες. Παλιά του κόπηκε από τον Φυλακτού, ο Γκρουίτς στον Σερτζάο.